Στο rebound εύκολα ο Ράτζα. Δεν θα προλάβει όμως. Ο χρόνος κυλάει. Σουτάρει από πολύ μακριά. Ευστοχή. Για να δούμε. Ναι, οι διαιτητές λένε ότι το καλάθι μετράει. Γκραντ από το κέντρο του γηπέδου, από το λόγο, πετάει την μπάλα εντός χρόνου, εντός καλαθιού. Φοβερό buzzer beater. What is this? A crossover episode? Πάντα ο Ιταλός υπό την πίεση του Goldwire. Βγαίνει ο Τάρλας να κόψει. Μετράει το καλάθι και έχουμε και φάουλ. Και τελικά ο Λεσόρ πέφτοντας πετάει την μπάλα, καλάθι και φάουλ για Πάνω στον Άντο Τζεντίλε. Όλα αυτά 2 και 3 πριν το τέλος. τον Λεσόρ. What is this? A crossover episode? Κλέβει προς στιγμήν, ο Άκερ κλέβει. Ο Άκερ πατάει γερά και η τάπα του Διαμαντίδη. Η τάπα του Την μπάλα Διαμαντίδη. από Μακίσικ και τρέχει στην άλλη πλευρά. Ευθυνδιασμός 3 εναντίον 2. Παπα-Νικολάου κόβεται. Τον Άκερ, κοιτάξτε εδώ. Έτσι, δεν το περίμενε. Κοιτάξτε, Δεν το περίμενε. κατεβάζει το διακόπτη ο Τζέριαν Γκραντ με Γκραντ άμυνα. Πολύ εδώ. αλτικός ο Άκερ. Εδώ κοιτάξτε η τάπα ψηλά, στα ίσια το Διαμαντίδη. 77 Βγάζει μια πολύ μεγάλη άμυνα. What is this? A crossover episode?